Γεια σας, γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα ωραίο ψωμάκι, γιορτινό, με ωραίο σχέδιο, αφρό σαν βαβάκι. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Δεν χρειάζεστε μίξερ, έτσι. Εδώ έχω 75 γραμμάρια μαγιά. Μπορείτε να βάλετε 3 φακελάκια ξερί, αν δεν έχετε. Εδώ έχω 30 γραμμάρια ζάχαρη, 600 γραμμάρια γάλα. Θα πάρουμε λίγο από το γάλα για να φτιάξουμε για να ενεργοποιήσουμε τη μαγιά. Ανακατεύουμε λιγάκι. Το γάλα μας να είναι λίγο χλιαρό. Εδώ έχω 1 κιλό αλεύρι. Θα πάρω από το 1 κιλό 1-2 κουταλιές για να φτιάξω το χυλό μου. Το αλεύρι που έχω χρησιμοποιήσει είναι αλεύρι για τσουρέκι, είναι σκληρό, δυνατό δηλαδή. Λοιπόν, το προζύμι μας είναι έτοιμο, θα το αφήσουμε στην άκρη και πάμε να συνεχίσουμε. 15 γραμμάρια αλάτι, το υπόλοιπο γάλα, δύο αυγά, ανακατεύουμε. Και τώρα θα περιμένουμε να ενεργοποιηθεί η μαγιά μας. Μόλις ενεργοποιηθεί η μαγιά θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, αφήσαμε λιγάκι τη μαγιά μας να ενεργοποιηθεί όπως σας είπα. Θα ρίξουμε όλο το αλεύρι. Την ενεργοποιημένη μας μαγιά. Πάμε τώρα να ζυμώσουμε λιγάκι. Μπορείτε να το κάνετε και για όλες τις χρήσεις, θα σας βγει λίγο πιο σφιχτό, έτσι. Μπορείτε να του δώσετε άρωμα, να του βάλετε θυμάρι, να του βάλετε ρίγανη. Λοιπόν, εφόσον το ζυμώσαμε λιγάκι και ανακατευτήκαν τα υλικά, ενσωματωθήκαν τα υλικά, θα βάλουμε 100 γραμμάρια βούτυρο σταδιακά, το βάζουμε στο χέρι μας και σιγά σιγά του κάνουμε διπλώματα. Πάρει αυτό που έχουμε ρίξει, ξαναρίχνουμε πάλι μέχρι να ενσωματωθεί όλο το βούτυρό μας. Βλέπετε, η ζύμη σταμάτησε να κολλάει πλέον, το βοηθάει το βούτυρο. Ανακατεύουμε, ζυμώνουμε τόσο μέχρι να ενσωματωθεί. Εννοείται ότι αν έχετε κουζινομηχανή το βάζετε στην κουζινομηχανή, είναι το ίδιο πράγμα, έτσι. Σκεπάζουμε και αφήνουμε 40 λεπτά να φουσκώσει. Μετά από 40 λεπτά έχει φουσκώσει αρκετά, έχει γίνει ωραίο.
πάθω ωραία ζύμη. Λοιπόν, θα κόψουμε 9 κομμάτια, 8 κομμάτια ίδια και το ένα μεγαλύτερο κατά 30 με 40 γραμμάρια. Εντάξει. Λοιπόν, είναι 8 κομμάτια των 200 γραμμαρίων και ένα περίπου των 250. Εντάξει. Είναι το πιο μεγάλο, είναι αυτό που θα βάλουμε στη μέση. Λοιπόν, αυτό το αφήνουμε στην άκρη. Παίρνουμε ένα ταψάκι 28. Θα βάλουμε αυτό μέσα. Πιέζουμε λιγάκι. Αυτό από πάνω του. Πιέζουμε λίγο. Θα διαμορφώσουμε σε λίγο. Και στη μέση θα βάλουμε το μεγαλύτερο. Λοιπόν, έτσι θα είναι το σχέδιό του. Θα το αφήσετε τώρα. Θέλουμε να φουσκώσει. Έτσι. Πιέζουμε λιγάκι εδώ. Έτσι. Θα το σκεπάσουμε με μία πετσετούλα και θα το αφήσουμε για 20 λεπτά να φουσκώσει. Μετά από 20 λεπτά ανάβουμε το φούρνο μας 170 βαθμούς αντιστάσεις. Λοιπόν, τα αφήσαμε λιγάκι, ξεκουραστεί, κάνει 20 λεπτά. Θα τα περάσουμε με λίγο ασπράδι αυγού ή μπορείτε να βάλετε γάλα. Και θα φουρνίσουμε, όπως σας είπα, αντιστάσεις 180 με περίπου 50 λεπτά μέχρι να πάρουν ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Να το φτιάξετε όλοι, είναι φανταστικό. Να το κάνετε κοινοποίηση. Θα βάλουμε και λίγο αμύγδαλο. Λοιπόν, έτοιμοι, πάμε για ψήσιμο. Λοιπόν, το ψωμάκι μας είναι έτοιμο, τώρα θα πρέπει να το αφήσουμε να κρυώσει, έτσι για να μπορέσουμε να το ξεφορμάρουμε ή να το βγάλουμε από το ταψί. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Τη συνταγή θα την εβάλω στο www.magirikesapollavsis.gr και οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Μια μεγάλη παρέα εκεί πέρα σας περιμένει. Κομμένο θα το δείτε στην αρχή. Γεια σας.